Το πρώτο είναι η προμήθεια πινιδωτών για δημοτικές αθλητικές εγκαταστάσεις με 7.500 ευρώ. Αυτό είναι μία... είχε έρθει ένα έγγραφο τέλος του χρόνου από το Υπουργείο Αθλητισμού, από τον κύριο Αυγενάκη, λέγοντας αναφερόμενοι στους Δήμους, έλεγε ότι θα πρέπει να προμηθευτούμε απεινιδωτές έτσι ώστε να γίνουν κάθε αγώνας να γίνεται με την παρουσία απεινιδωτή και γιατρού μέσα στο γήπεδο. Εκεί πέρα υπήρχε μια αντιπαράθεση μαζί με το Προεδρείο της ΚΕΔΕ. Τέλος πάντων, εμείς όπως και να έχει, πήραμε την απόφαση μετά από ενέργειες της κυρίας Σονιάδου να προχωρήσουμε στην προμήθεια απεινιδωτών. Θα πάρουμε 5 απεινιδωτές από Δήμος Αμιντέου. Η κεντρική διαχείριση θα γίνεται από το Δήμο Αμιντέου. Και παράλληλα θα υπάρχουν, είμαστε σαν Δήμος Αμιντέου και δικαιούχοι από την περιφέρεια, για άλλους 11, αν δεν κάνω λάθος, απεινιδωτές που θα μοιραστούν σε τοπικές κοινότητες και θα προχωρήσει η κυρία Σονιάδου τις απαραίτητες ενέργειες ώστε να υπάρχει και εκπαίδευση ανθρώπων για τη χρήση τους. Δεν ξέρω αν έχετε ενημέρωση, δεν μπορεί να γίνει κανένας αγώνας ερασιτεχνικός. Όχι. Εδώ υπάρχουν τρεις ομάδες που συμμετέχουν στο πρωτάθλημα και δεν ξέρω με ποιο τρόπο θα τα παραλαμβάνουν οι ομάδες που θα γίνεται αγώνας. Θα το χρεώνετε. Κύριε Μητρό, αρχικά να πω λίγο κάτι για να μην αδικούμε, να μην αδικούμε το κοινό. Είχαμε σκοπό, συγγνώμη λίγο, ναι. Θα μιλήσω σαν εκπρόσωπο τη ΕΠΣ αυτή τη στιγμή, το Ποδοσφαιρικό Σωματείο. Θα κάνω μια συνάντηση με εσάς και με το Δήμο Πρεσπών και με το Δήμο Φλόρινας. Δοθεί τη ευκαιρία και καλά κάνετε και το θέτετε. Εμείς είμαστε στη διάθεσή σας ανά πάσα στιγμή. Απλά θα πω το εξής. Αυτό που γίνεται, κύριε Μίκο, σας το λέω για την εξέλιξη του Δημοτικού Συμβουλίου, είναι κατά παράβαση του κανονισμού του Δημοτικού Συμβουλίου. Σε προηγούμενα Δημοτικά Συμβούλια, ο ίδιος ο Πρόεδρος δεν έχει δώσει το λόγο σε κοινό για πιο σημαντικά ζητήματα. Οπότε, σας το λέω για να μην υπάρχει παρεξήγηση. Παρ' όλα αυτά, όμως, σας απαντώ στο τελευταίο σας ερώτημα, ότι όλα αυτά προβλημάτισαν πάρα πολύ την ίδια την ΚΕΔΕ. Αλλά επειδή εμείς με την έρευνα που έκανε η κυρία Σονιάδου, το κοστολόγιο για το Δήμο Αμιντέου κρίθηκε χαμηλό, προβαίνουμε σε αυτές τις ενέργειες και θα υπάρχει κεντρική διαχείριση με πρωτόκολλο παράδοσης παραλαβής σε κάθε πρόεδρο του σωματείου. Θα έρχεται από εδώ, θα παίρνει, γιατί μόνο οι γηπεδούχοι οφείλουν να έχουν τον απεινιδωτή και πληρώνουν και τον γιατρό, θα έχουν τον απεινιδωτή με πρωτόκολλο παράδοσης παραλαβής. Εντάξει, ξεκάθαρα. Παρ' όλα αυτά, είμαι στη διάθεσή σας για οποιοδήποτε θέμα και κυρίως η αρμόδια αντιδήμαρχος που είναι η κυρία Σονιάδου. Ευχαριστώ. Κύριε Ελευθεριάδη, κύριε Ελευθεριάδη, κύριε Ελευθεριάδης. Επειδή σηκώνεται το θέμα των απεινιδωτών, Πρόεδρε, χρειάζεται πολύ προσοχή. Ενώ το λέω εκφράζοντας όλη μου την ανησυχία, γιατί ο απεινιδωτής δεν είναι, να το πω έτσι, δεν είναι κάτι πολύ απλό, δεν είναι νεράκι ρίξει στο στόμα. Χωρίς εκπαίδευση είναι φωνικό όπλο, το λέω πολύ ξεκάθαρα. Μπορεί να κάνει όση ζημιά με όλη την καλή θέληση μπορεί να έχει αυτός που πάνε το χειριστεί. Χρειάζεται εκπαίδευση στον οποιοδήποτε. Και χρειάζεται, όταν μιλάμε για ποδοσφαιρικά σωματεία, και η συγκατάθεση του γιατρού ότι μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Υπάρχει γιατρό σε κάθε γήπεδο. Δεν σημαίνει στον ότι ο αγώνα. Κάθε. Ξέρω πολύ καλά. Δεν σημαίνει ότι ο κάθε γιατρό λαμβάνει την ευθύνη του να ανατάξει έναν ο οποίο έχει πάθει το οτιδήποτε. Χρειάζεται πολύ προσοχή. Το λέω για προστασία και αυτών που θα βρεθούν χρεωμένοι με τέτοια μηχανήματα και του Δήμου ο οποίο θα τα χρεώνει ή αντίστοιχα θα τα δίνει όπου πρέπει, σε σχολεία, σε οτιδήποτε. Τι προτείνετε, κύριε Ελευθεριάδη, υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Προτείνω να μιλήσετε με κάποιον γιατρό που ξέρει πολύ καλύτερα αυτή την ιστορία από ότι ένα αρχιτέκτονα, ο οποίο θα μα πει ακριβώ ποιοι μπορούν να το χρησιμοποιούν, πώ και τι εκπαίδευση να περάσουν. Και αφού υπάρχει, να υπάρχει άνθρωπο ο οποίο να το πει έτσι, πιστοποιείται ότι ξέρει να χρησιμοποιεί αυτό το πράγμα. Άπειρες φορές έχουμε βρεθεί, να το πω έτσι, γιατί το λέω, σε αγώνες, όπου τι να σου πω, ψυκτικό ή πάει να βοηθήσει τον πεσμένο, όποιος μπορεί εκείνη τη στιγμή να τρέξει πάνω να το βοηθήσει. Δεν είναι κάτι. Γι' αυτό λέω ότι υπάρχει γιατρός σε κάθε γήπεδο πριν από κάθε αγώνα. Ξέρω πάρα πολύ καλά, πιστέψτε με, πηγαίνω στα γήπεδα, όσο και αν μη αθλητικός σας φαίνομαι, είμαι πολύ καλός θεατής. Απλά το λέω με όλη την ανησυχία για να προστατεύσουμε τους γιατρούς, τις ομάδες και τον Δήμο. Αυτό το λέω. Η κυρία Σονιάδου, βλέπω ότι θέλει. Μια στιγμή, λίγο, η κυρία Σονιάδου θέλει να πάρει το λόγο. Ναι, εγώ αυτό που ήθελα να πω είναι στον κύριο Ελευθεριάδη και σε όσους μας ακούνε, ότι ο Δήμος τώρα αυτή τη στιγμή έχει την υποχρέωση να καλύψει τις ομάδες. Τώρα, το αν ο γιατρός δεν γνωρίζει να λειτουργεί τον απεινιδωτή ή πώς πρέπει να γίνει σωστά η χρήση, σε αυτό το κομμάτι δεν φέρει καμία ευθύνη ο Δήμος. Η υποχρέωση μας σταματάει στο να καλύψουμε τις ομάδες. Ευχαριστώ. Και στη συνέχεια. Θα το δούμε πάλι εδώ πέρα. Η κυρία Σονιάδου και κλείνουμε σιγά σιγά, παρακαλώ. Ναι, λίγο να σας ενημερώσω σχετικά με αυτό. Οι απεινιδωτές οι οποίοι θα δοθούν από την περιφέρεια, έπειτα από την παράδοση, θα γίνουν και τα σχετικά σεμινάρια, ώστε να εκπαιδευτεί ο κόσμος. Στο δικό μας το κομμάτι, τώρα, αυτά που θα υπάρχουν στο Δήμο, εννοείται ότι από τη στιγμή που θα απευθυνόμαστε σε αθλητικούς συλλόγους, θα έχει ήδη δρομολογηθεί να γίνει και η σχετική επιμόρφωση πάνω σε αυτό το θέμα. Αλλά αυτό το βλέπουμε τώρα στην πορεία. Το θέμα είναι να γίνει παραλαβή και έπειτα εννοείται ότι θα εκπαιδευτούν όλοι.
Ωραία.